απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Ιόνιαν στις 9. Άνοιξαν οι κάλπες στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τα μηνύματα των υποψηφίων, τάσεις και εκτιμήσεις. Στιγμές συγκίνησης για τον Σταύρο Θεοδωράκη στην Πάτρα όταν συνάντησε έναν παιδικό του φίλο στη Ρήγα Φεραίου. Επιχειρηματικότητα και μεγάλα έργα στο επίκεντρο των συναντήσεων του επικεφαλής του ποταμιού στην Αχαϊκή Πρωτεύουσα. Σοκαρισμένη ελληνική κοινότητα στο Long Island της Νέας Υόρκης από την άγρια δολοφονία 40χρονης από τη Ζάκυνθο, δράστης του φρικιαστικού εγκλήματος, ο σύζυγός της και πατέρας των δύο ανήλικων παιδιών τους. Συνελήφθη ένα ακόμα μέλος της εγκληματικής οργάνωσης των αρχαιοκάπηλων στο Μεσολόγγι. Αλλεπάλληλα κρούσματα διαρρήξαν στην Αχαΐα. Με ποιον τρόπο δρούν οι δράστες? Γιόρτασε τον προστάτη της Αρχάγγελο Μιχαήλη πολεμική αεροπορία, οι εορτασμοί στον Άραξο και την Ανδραβίδα. Εικόνες ντροπής και πλήρους εγκατάλειψης από το πρώτο γυμνάσιο πύργου ένα χρόνο μετά τη στέγαση των μαθητών στο νέο κτίριο.